είστε. Πείτε μου, θα γίνει καλά. Οι εξετάσεις θα αποδείξουν ποια κατάσταση βρίσκεται ο ασθενής. Δεν μου λέτε, κόμενος ή απλός γνωστάς. Τι κόμενος, γιατρέ μου, 5 χρόνια δεσμός. Τα αστικά του. Πώς το έπαθε. Μόλις είδε το εγκαθαριστικό της εφορίας, Ναι. ανέβηκε στην ταράτσα και άρχισε να τραγουδάει με μια ωραία πεταλούδα. Σιγά το πράγμα, δεν είναι τίποτα αυτό. Ένας άλλος ασθενής άνοιξε το λογαριασμό της ΔΕΗ, είδε το ποσό, και με το δάχτυλο στην πρίζα. Τώρα κάνει το πολύφωτο. Εσείς είστε καλά. Καλά είμαι. Νομίζετε, χρηθείτε. Γιατί? Για να δει επιστήμη. Τι να δει η επιστήμη. Ό,τι δει καλό είναι. Σας παρακαλώ, γιατρέ, με έχω αγωνία για τον άνθρωπό μου. Αγωνία με λακτάρια δεν συνδυάζομαι. Ηρεμήστε λοιπόν, που κάναμε μια ένεση, έχει ηρεμήσει, θα επανέλθει σιγά σιγά, έχει πάθει ένα ντεζαβού, ένα ζεμενφού. Είστε απόψε για ραντεβού. Το έριξα με τις νίκες, δεν πειράζει. Λοιπόν, όταν συνέλθει, ό,τι σας λέει θα του λέτε ναι. Προσέξτε το καλά αυτό. Ναι. Πες το. Ναι. Μπράβο. Ναι. Μπράβο, λοιπόν. Και θα επανέλθει. Ναι. Και θα επανέλθει. Γιατρέ μου, να σας ρωτήσω και κάτι ακόμη. Δεν με ρωτήσε τίποτα. 7 μήνες απλήρωτος είναι. Δεν έχω κι εγώ. Είναι καλά. Το γιατρό μου πάω κι εγώ. Αγωνία με λακτάρια. Τι θα κάνω. Βασίλη. Βασιλάκι. Σύντησες αγόρι μου. Ένα πραγόνι, 2 λεπτά, τσίκολε λεπτά. Ξύπνησε. Όταν θα πάω, κυρά μου, στο παζάρι, θα σ' αγοράσω. Ένα κοκοράκι, κικυρικική, να σε ξυπνάει κάθε πρωί. Κακά. Βασιλάκι, είσαι καλά. Και βέβαια είμαι καλά. Και βέβαια, εσύ είσαι καλά. Άμα είσαι εσύ καλά, είμαι κι εγώ. Πολύ ωραία. Εγώ είμαι καλά. Εσύ είσαι καλά που εγώ είμαι καλά. Εσείς είστε καλά που εμείς είμαστε καλά. Στο σπίτι όλοι καλά που εσείς είστε καλά. Πάντα καλά. Α, πέπα μπλον, του κήθε μπλον. Α, πέπα μπλον, του κήθε μπλον. Μπλιν μπλον. Αυτό και βγήκα. Πού βγήκες? Στη σύνταξη στα 95. Κακά. Έχω να σας πω το πιο σύντομο ανέκδοτο. Θα πάρετε το επικουρικό. Κακά. Έχω κι άλλο καλύτερο. Επιστήμονας με 2 πτυχία. Μεταπτυχιακό, ντοκτορά και 3 γλώσσες. Βρήκε δουλειά. Κακά. Γιατί γελάς, Βασιλάκι? Γελάω. Δεν θέλω να γελάω. Δεν βλέπεις, όλοι γύρω μας γελάνε. Είμαστε ένας ευτυχισμένος λαός. Βγαίνεις στον δρόμο, λες καλημέρα και ο διπλανός σου κοιτάζει μέσα μάτια, σου αγκαλιάζει, σου σφίγγει το χέρι, σου φυλάει. Εμείς δεν είμαστε μια απλή χώρα, χώρα παιδική χαρά είμαστε. Κακά, ελάτε όλοι μαζί. Κακά, δικό σας, πάμε. Κακά. Εσείς γιατί γελάτε? Γιατί είστε σκυθροπός, τι έχετε? Τίποτα δεν έχετε, τα έχετε όλα, έχετε τη δουλειά σας. Παίρνετε 5.000 ευρώ το μήνα, δεν χρωστάτε πουθενά, η εφορία σας έκανε επιστροφή και το κυριότερο, η κυβέρνηση έδιωξε την Τρόικα από την Ελλάδα. Κακά. Ζούμε σε ένα παράδειγμα. Κακά. Στον ύπνο στο βλέπεις όλα αυτά. Ξύπνα, Βασίλη. Μαζό σήμερα να ξυπνήσω. Κακά. Βασίλη μου, τι σου είπε ο γιατρός? Ότι είμαι μια χαρά. Δεν φαίνεται. Κακά. Και πότε θα βγουν οι εξετάσεις? Πολύ σύντομα. Τώρα είναι όλα απλά. Με τον ΕΟΠΗ έγιναν όλα απλά. Σε ένα μήνα θα πάρω τηλέφωνο στο 1 και 4 και 554.
με βάλουν στην αναμονή. Μετά θα μου κάνουν εκτροπή σε έναν άλλο αριθμό που θα πληρώσω 758 το δευτερόλεπτο. Και αν είναι εκεί η τηλεφωνήτρια και δεν τους έχουν κόψει το μισθό. Και αν δεν έχει βγει στην εφεδρεία ο υπάλληλος της μηχανογράφησης. Και αν έχουν αντιδραστήρια για να κάνουν τις εξετάσεις. Και αν δεν τους έχουν κόψει το ρεύμα που δεν πληρώσαν το χαράτσι. Και αν έχω τις προϋποθέσεις και τα ένσημα ώστε να δικαιούμαι εξετάσεων, τότε σε 2 χρόνια θα πάρουμε τις απαντήσεις. Σε αυτή τη χώρα όλα λειτουργούν ρολόι. Κακά. Θαύματα γίνονται, θαύματα. Ξύπνα, Βασίλη, που τα είδες τα θαύματα. Αλλά είσαι τελείως, δεν βλέπεις τα θαύματα που γίνονται γύρω σου. Το ότι ζούμε συνταξιούχοι με μισό γιαουτάκι την ημέρα δεν είναι αυτό θαύμα. Μαζεύονται οι συνταξιούχοι στο πάρκο και φωνάζουν όλοι μαζί. Παίρνουμε 200 ευρώ το μήνα και ζούμε. Θαύμα. Έτσι ανέβηκε και ο μέσος όρος ζωής στην Ελλάδα. Με τις περικοπές. Χωρίς κρέας, χωρίς βούτυρο, με μισό γιαουτάκι την ημέρα. Θέμα το ουρικό οξύ, το ζάχαρο και η πίεση. Έγιναν οι συνταξιούχοι fitness. Άσε τώρα που με τις περικοπές των συντάξεων, οι ηλικιωμένοι ήταν πιο κοντά. Πώς? Μέσω Facebook. Ανταλλάσσουνε μηνύματα. Είδα στο Βαρινόπουλο να αγοράζει μακαρόνια. Διαθέτω κατσαρόλα και πετρογκάζ. Μάκης ετών 89. Έτοιμος για σχέση. Θαύματα σου λέω, θαύματα. Βασίλη μου, μόνο ο Χριστός έκανε θαύματα. Α, μην το λες. Κάνουν κι άλλοι θαύματα. Στη Ζάκυνθο να δεις τι θαύματα γινόντουσαν. Κουτσί έκαναν μπαλέτο. Μουγγί έπαιρναν αναπηρική σύνταξη εκφωνητή. Ένας με σύνταξη τυφλού οδηγούσε ταξί. Δεν είναι αυτό θαύμα. Και πώς το οδηγούσε? Με τυφλό σύστημα. Μπαίνεις στο νοσοκομείο σε αφασία και αν γλιτώσεις δεν είναι αυτό θαύμα. Χωρίς γάζες, χωρίς νοσοκόμες, χωρίς φάρμακα. Σου λέει ο γιατρός, άρρωνε το κρέματόν σου και περιπάτη. Η πίστη σου θα σε σώσει. Αν περιμένεις να σε σώσει το Ίκα, σώθηκες. Έχουν απεργία γιατροί, σε βάζουν το χειρουργείο και σου λένε κάνε το μόνο σου. Τι να κάνεις μόνος σου? Την εγχείρηση. Παππούς φίλου μου έκανε μόνος του την εγχείρηση για πέτρα στο νεφρό. Μετά ράφηκε ο άνθρωπος μόνος του. Σταυρομελονιά. Με σακοράφα. Όχι τη Σοφία, όχι αυτή τώρα δεν μπορεί, έχει ανηλυμένες υποχρεώσεις. Ράβει κοστούμι πρωθυπουργού στο Τσίπρα. Κακά. Άστα αυτά, Βασίλη. Άστα αυτά. Ναι, Τι να πιάσω. μου υποσχέθηκες ότι το 2013 θα παντρευτούμε. Και βέβαια θα παντρευτούμε. Τώρα είναι η καλύτερη εποχή για γάμους. Με κοροϊδεύεις? Άμα δεν παντρευτούμε τώρα, πότε εγώ να σε κοροϊδέψω. Με κοροϊδεύεις. Εγώ παντρευόμαστε. Σιγά το δύσκολο. Παντρευόμαστε. Και δεν θα κάνουμε ένα γάμο πρόχειρο. Όχι βέβαια. Θα εξακολουθήσουμε όλη τη διαδικασία για το κρέμασμα. Για ποιο? Για την ένωσή μας ήθελα να πω. Κακά. Καταρχήν θα πιάσουμε ένα σπίτι 500 ευρώ το μήνα. Φως τηλέφωνο 1500 ευρώ το μήνα. Να μην το επιπλώσουμε. 10.000 ευρώ η επίπλωση. Με 15.000 ευρώ έτοιμο το σπίτι. Το σκέφτομαι και συγκινούμε να Πώς να με συγκινήσει. Νυφούλα ντύνεσαι. Και με τέτοια κορμί δεν θα πάρουμε ένα έτσι απλό νηφικό. όχι βέβαια. Αυτό δεν είναι πόδι. Η εθνική οδός Αθηνών Λαμίας είναι. Να μην έχει, έλα, να μην έχει ουρά το νηφικό. Πώς δεν θα έχει? Μαζί με την ουρά φτάσαμε Θεσσαλονίκη. 20.000 ευρώ το νηφικό. Βάλε τώρα λαμπάδες, ρύζι, φέτα, κατηλανάφτες. Να μην ανάψουμε και το μεγάλο πολυέλαιο της εκκλησίας. Ναι. Σιγά το πολυέλαιο. Και 5 θα ανάψουμε. Με όλα αυτά το θέλουμε το τριαντάρι. Να μην κάνουμε και το γάμο στο κτήμα Χλέμπουρα, να έχουμε και ένα πρεστίζ. 20.000 ο Χλέμπουρας. Να μην σε πάω και γαμήλιο ταξίδι στα νησιά Μπαρμπάντος. Θα με πας στα Μπαρμπάντος. Και βέβαια θα σε πάω στο Μπαρμπάντος. Δώσε και εμένα Μπαρμπάντος θα λες. Βασίλης Αναζέγια Βασίλης. 5.000 το γαμήλιο ταξίδι. Πρώτα θα φάμε το μέλι και μετά θα φάμε το αγγούρι. Άσχετο. Τι είναι ο γάμος?
τόσα λεφτά για να παντρευτούμε. Κακά, κακά. Όλοι παντρεμένοι εδώ μέσα. Βασίλη, Παρακαλώ. δεν σ' αντέχω άλλο. Τέλος, χωρίζουμε, φεύγω. Πού πας. Έλα εδώ, φούξια γυναίκα. Θα πάω στο μάκι. Θα πας στο μάκι. Τι. Συγγνώμη, τώρα με χώρισε. Έφυγε, σώθηκα. Θαύματα, παιδιά. Σώθηκα. Ελλάς, εικόνα των θαυμάτων. Έκανε, λέει, στην Κανά ο Ιησούς από τη Ναζαρέτ μέγα θαύμα και με 2 ψωμιά και 3 ψάρια τάισε όλη την πόλη. Σιγά το θαύμα, ρε. Εδώ ο Αντώνης από την Καλαμάτα με 2 εκλογές και 3 εκατομμύρια ψέματα τάισε 10 εκατομμύρια Έλληνες. Αυτό είναι θαύμα. Τι, σας φαίνεται θαύμα που γελάει ένας άνθρωπος μόνος του? Όχι, δεν είναι θαύμα, επίτηδες το κάνει. Γελάω για να μην κλαίω. Θα γελάω συνέχεια, να είστε και εσείς όλοι μαζί μου να γελάμε. Κακά. Γιατί άμα γελάμε, ωραία έτσι. Άμα γελάμε μόνο έτσι θα καταλάβουν πόσο γελοί είναι αυτοί που μας κυβερνάνε. Θα γελάμε για να μην κλαίμε. Θα πάμε έξω από τη Βουλή και θα γελάμε μπροστά στα μούτρα τους. Θα τους σπάσουμε τα νεύρα. Ναι, θα τους τα σπάσουμε. Δεν θα τρελάνουν αυτοί εμάς. Εμείς θα τους τρελάνουμε.